Καλησπέρα και από μένα και ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Είναι συγκινητικό να οργανώνουμε εκδηλώσεις τη σημερινή ημέρα, 17 Νοέμβρη, γιατί το Πολυτεχνείο μπορεί να συνέβη πολλά χρόνια πριν, αλλά δυστυχώς παραμένει επίκαιρο και μας θυμίζει ότι όταν η εξουσία, μια οποιαδήποτε εξουσία, ποδοπατά ανθρώπινες ζωές, τότε οι κοινωνίες οφείλουν να αντιστέκονται. Και όπως και τότε η σιωπή ήταν συνενοχή, έτσι και σήμερα η κατάσταση στη Γάζα απαιτεί από όλους μας την ανάγκη να πάρουμε μια ξεκάθαρη θέση απέναντι στην αδικία και την καταπίεση. Γιατί αν νομιμοποιηθεί η κατοχή σε ένα οποιοδήποτε μέρος της γης, τότε νομιμοποιείται η κατοχή παντού. Και αυτό αφορά την Κύπρο πάνω απ' όλα. Αλλά αν νομιμοποιηθεί η γενοκτονία σε ένα σημείο της γης, τότε νομιμοποιείται η γενοκτονία παντού. Οπότε η Παλαιστίνη είναι ένα θέμα που αφορά όλους και όλους μας και δεν είναι ένα επιμέρους ζήτημα, αλλά όπως θα το αναλύσουμε και αργότερα, είναι ένα ζήτημα που πιάνει πάρα πολλές πτυχές και της καθημερινότητας, αλλά και της καταπίεσης την οποία βιώνουμε στην Ευρώπη. Στόχος μου τώρα σήμερα απόψε είναι να μιλήσουμε για αυτό το πρωτόγνωρο, παγκόσμιο, διεθνές κίνημα αλληλεγγύης υπέρ της Παλαιστίνης, να σκεφτούμε πώς βλέπουμε τον εαυτό μας ως ελληνικό, ως κυπριακό κίνημα μέσα σε αυτό, πώς μπορούμε να το κάνουμε πιο αποτελεσματικό και πώς μπορούμε να συνδέσουμε την αλληλεγγύη προς την Παλαιστίνη με ευρύτερα ζητήματα που άπτονται της καθημερινότητάς μας. Όπως για παράδειγμα έκανε η Ιταλία με 2 τεράστιες πανεργατικές απεργίες ή όπως έγινε στην Ελλάδα με τις δράσεις για να φύγει η βάση της Σούδας από την Κρήτη, αλλά και άλλα ζητήματα. Θα ξεκινήσω με αφορμή την τελευταία ναυτική αποστολή προς τη Γάζα, το Global Smooth Flotilla, το οποίο ήταν η μεγαλύτερη ναυτική αποστολή που έχει οργανωθεί ποτέ στην ιστορία προς τη Γάζα. Περισσότερα από 42 σκάφη και 500 ακτιβιστές και ακτιβίστριες από όλο τον πλανήτη, από 54 χώρες και 5 ηπείρους. Φανταστείτε, το κίνημα αυτό ήταν τόσο μαζικό που μέσα σε 6 μέρες είχαμε 26.000 αιτήσεις ανθρώπων από όλο τον κόσμο για να συμμετάσχουν στα καράβια μας. Φυσικά αυτό δεν γινόταν, οι θέσεις ήταν πολύ περιορισμένες, αλλά πάρα πολλοί άνθρωποι από αυτούς τελικά συμμετείχαν στο δίκτυο υποστήριξης της ξηράς. Ο στόχος μας ήταν να φτάσουμε στη Γάζα, γι' αυτό και ο μεγάλος αριθμός σκαφών δεν ήταν μια συμβολική ενέργεια, ώστε να φτάσουμε, και θα το εξηγήσω τι εννοώ, να σπάσουμε τον παράνομο Ισραηλινό αποκλεισμό και να παραδώσουμε την συμβολική βοήθεια που μεταφέραμε, έτσι ώστε να ανοίξει επιτέλους ένας λαϊκός, ανθρωπιστικός διάδρομος από τα κάτω που θα συνδέσει την Παλαιστίνη με τον υπόλοιπο πλανήτη. Γιατί όπως όλοι και όλες γνωρίζουμε, από τις 2 Μαρτίου η γενοκτονία στη Γάζα δεν διεξάγεται μόνο μέσω των βομβαρδισμών, αλλά και μέσω του λοιμού, μέσω του σκόπιμου λοιμού. Από τις 2 Μαρτίου το Ισραήλ έχει κόψει κάθε ανθρωπιστική δίωδο και έχει αποκλείσει τη Γάζα από τρόφιμα, καύσιμα και φάρμακα, τα οποία αφήνει να περνάνε με το σταγονόμετρο. Ως γνωστόν, τα τελευταία 2 χρόνια ο Ισραηλινός στρατός έχει καταστρέψει το 92% των σπιτιών της Γάζας και έχει δολοφονήσει 69.000 ανθρώπους, εκ των οποίων το 70% είναι παιδιά και γυναίκες. Συγκεκριμένα για τα παιδιά, ο αριθμός ανέρχεται στα 18.000 νεκρά παιδιά. Και σύμφωνα με την τελευταία έκθεση της ειδικής υπηρεσίας του ΟΗΕ, την UNRWA, αυτή τη στιγμή που μιλάμε, τώρα δηλαδή, 12 με 13.000 παιδιά είναι σε καθεστώς σοβαρής υποθρεψίας, υποσιτισμού δηλαδή. Το να σκοτώνεις 18.000 παιδιά, αν αυτό δεν είναι γενοκτονία, τότε πραγματικά δεν ξέρω τι μπορεί να ορίσει τη γενοκτονία. Γιατί δεν ξέρω για την Κύπρο, αλλά στην Ελλάδα ακούμε συχνά το επιχείρημα δεν είναι γενοκτονία στη Γάζα, επειδή είναι 2 εκατομμύρια Παλαιστίνοι και έχουμε σκοτώσει 70.000. Μικρό ποσοστό, λένε. Αφήνω στην άκρη αυτή τη χυδαιότητα του λογιστικού υπολογισμού αριθμών, αλλά τεχνικά μιλώντας, νομικά μιλώντας, γιατί η γενοκτονία είναι και νομικός όρος, δεν είναι μόνο ηθικός όρος. Γενοκτονία είναι κάθε πράξη η οποία έχει ως στόχο την ολική ή μερική εξαφάνιση μιας ομάδας
θρησκευτικής ή εθνικής ως τέτοιας. Δηλαδή το κεντρικό ζητούμενο, το κεντρικό στοιχείο στον ορισμό της γενοκτονίας δεν είναι ο συνολικός αριθμός των νεκρών, αλλά η πρόθεση. Η πρόθεση καταστροφής. Ολικής καταστροφής ή μερικής, δεν διαφοροποιεί το διεθνές δίκαιο. Και στη Γάζα είναι εμφανές ότι υπάρχει πρόθεση καταστροφής. Είναι εμφανές ότι όταν βομβαρδίζεις νοσοκομεία, σχολεία, παιδικούς σταθμούς, όταν οι στρατιώτες σου διαλύουν τις θερμοκοιτίδες μία-μία στα νοσοκομεία, όταν έχεις ένα πληθυσμό ο οποίος είναι ανυπεράσπιστος, δεν έχει οδούς διαφυγής, δεν έχει καταφύγια, δεν έχει αεράμινα, τότε ξέρεις νομοτελειακά ότι κάθε βόμβα που πέφτει στη Γάζα σκοτώνει οικογένειες. Και είναι η πρώτη γενοκτονία στην ανθρωπότητα που τα ίδια τα θύματα βιντεοσκοπούν την ίδια τους την καταστροφή. Όλος ο κόσμος βλέπει live στις κάμερες αυτή τη γενοκτονία. Σε όσες κάμερες φυσικά έχουν απομείνει, γιατί το Ισραήλ κάνει ό,τι μπορεί για να δολοφονεί όσο περισσότερους δημοσιογράφους μπορεί στη Γάζα, ώστε να μην υπάρχει καταγραφή, να μην υπάρχει μαρτυρία και να μην υπάρχει είδηση. Γίνεται ένας πραγματικός πόλεμος εναντίον όχι απλά δημοσιογράφων, αλλά εναντίον όποιου ανθρώπου στη Γάζα έχει TikTok, έχει ένα κινητό και καθημερινά βγάζει βίντεο το τι συμβαίνει. Υπάρχουν ντρόν που συνειδητά σκοπεύουν αυτούς τους ανθρώπους που αναπαράγουν την είδηση. Και αυτή είναι μια πάγια πολιτική του Ισραήλ, διαχρονικά, να αορατοποιεί τη βία που ασκεί στους Παλαιστίνιους, έτσι ώστε να μπορεί να τους εξοντώνει ευκολότερα. Πάντα για κάθε κρατικό έγκλημα προϋποθέτει μια επιχείρηση συγκάλυψης. Αορατοποίηση της βίας, το βλέπουμε πολύ συχνά και στο Αιγαίο και στα σύνορα με τους πρόσφυγες. Μάλιστα, παρά την εκεχηρία που τόσο πολύ ακούμε στην τηλεόραση, την περιβόητη εκεχηρία που διαφημίζει ο Τραμπ, από τις 10 Οκτωβρίου που υπογράφηκε η εκεχηρία μέχρι σήμερα, το Ισραήλ αποδεδειγμένα έχει δολοφονήσει 240 ανθρώπους στη Γάζα, ενώ βομβαρδίζει σχεδόν καθημερινά. Οπότε, δεδομένων αυτών των συνθηκών, γνωρίζαμε ότι αυτή η αποστολή προς τη Γάζα θα μας φέρει αντιμέτωπους και με το Ισραήλ και με τις κυβερνήσεις που στηρίζουν το Ισραήλ. Μάλιστα, από την αρχή της αποστολής, το Ισραήλ διέσπηρε φήμες ότι αυτός ο στόλος είναι στόλος της Χαμάς, ότι είμαστε τρομοκράτες και ότι θα μας φυλακίσουν για 1-2 μήνες σε φυλακές υψίστης ασφαλείας. Είναι ενδιαφέρον το πώς περάσαμε από το ένα αφήγημα του κάνουμε κρουαζιέρα με μοχίτο και σέλφι που λέγανε για την Γκρέτα Τούνμπεργκ τον Ιούλιο, πώς αμέσως μέσα σε 1 μήνα περάσαμε στο ότι γίναμε τρομοκράτες. Αυτό νομίζω η απάντηση είναι ξεκάθαρη. Αυτή η αλλαγή στην πολιτική του Ισραήλ έγινε από τεράστιο κίνημα αλληλεγγύης που πραγματικά ταρακούνησε σχεδόν όλες τις πρωτεύουσες του πλανήτη. Γι' αυτό όμως το λόγο, εμείς ειδικά στην Ελλάδα γνωρίζαμε ότι, μιας και έχουμε μια από τις πιο φιλοϊσραηλινές κυβερνήσεις, ότι μπορεί να δεχτούμε επίθεση πριν σαλπάρουμε. Γι' αυτό λόγο η προετοιμασία του στόλου μας είχε και ένα συνωμοτικό στοιχείο. Δηλαδή, είχαμε ανακοινώσει μόνο ένα σκάφος από τα 5, το οξυγόνο. Τα άλλα τα είχαμε αποκρύψει, γιατί περιμέναμε το λεγόμενο γραφειοκρατικό σαμποτάζ. Ότι δηλαδή το λιμενικό στο λιμάνι θα σου πει πού είναι η άδεια, πού είναι το. Γιατί δεν έχεις μία άγκυρα αντί για 2, γιατί έχεις βάψει το κατάρτι πράσινο. Βρίσκουν τρόπους να σου μπλοκάρουν το σκάφος. Το έχουν κάνει πολλές φορές και με τα διασωστικά πλοία, αλλά το είχαν κάνει και το 2011 στις τελευταίες αποστολές προς τη Γάζα. Τελικά καταφέραμε να σαλπάρουμε. Δεν μας μπλόκαρε καμία κυβέρνηση, αλλά δεν αποφύγαμε τις επιθέσεις, τις βίαιες επιθέσεις με ντρόουν. Στις 9 Σεπτεμβρίου, ο στόλος μας δέχτηκε 2 εμπειριστικές επιθέσεις με ντρόουν μέσα στο λιμάνι της Τίνιδας, στην Τινησία, που προκάλεσαν φωτιά στην πλώρη, χτύπησαν τις 2 ναυαρχίδες, το Άλμα και το Family, προκάλεσαν ελαφρούς τραυματισμούς και μάλιστα η τινησιακή κυβέρνηση, αντί να καταγγείλει την επίθεση, μίλησε για ατύχημα, το οποίο έδειξε ότι υπήρχε συνεργασία άμεση με το Ισραήλ, μιας και ο χειριστής του drone ήταν από τη στεριά. Και τους αυτά τα drone, τα πολύ μικρά, δεν θα μπορούσαν να είχαν έρθει από το Πέλαγος. Στις 23 Σεπτεμβρίου, ακόμα μια μεγάλη επίθεση, αυτή τη φορά μέσα στην ελληνική ζώνη έρευνας και διάσωσης, στα νότια της Κρήτης, μόλις 32 μίλια από τη Γάζα, 11 συνολικά επιθέσεις με drone μέσα στη νύχτα, πάνω στα σκάφη μας, οι οποίες επιθέσεις προκάλεσαν μεγάλες ζημιές στα κατάρτια και στα ξάρτια, βγάζοντας αρκετά σκάφη εκτός λειτουργίας.
Μάλιστα, επειδή αυτά τα drone ρίχνανε χειροβομβίδες κρότου λάμψης ακριβώς πάνω στα καταστρώματα, πολλοί άνθρωποι μέχρι και σήμερα αντιμετωπίζουν πρόβλημα ακοής. Καθώς χωρίς καμία προειδοποίηση αρχίζαν να χτυπάνε μαζικά τα σκάφη. Βέβαια, αυτό ήταν ένα λάθος του Ισραήλ, αυτή η κλιμάκωση της επίθεσης. Να χτυπάς δηλαδή ένα στόλο στη μέση του πουθενά, 65 χιλιόμετρα από την ακτή, δεν υπάρχει καμία βοήθεια και μιλάμε για μικρά αεροπλοϊκά σκάφη. Μην φανταστείτε τίποτα σκαφάρες. Ήταν λάθος γιατί από την επόμενη κιόλας μέρα η κατακραυγή ήταν τεράστια. Στην Ιταλία είχε 1 εκατομμύριο διαδηλωτές μόνο στη Ρώμη. Οι γενικές απεργίες που προκλήθηκαν ήταν άνευ προηγουμένου και ήταν άνευ προηγουμένου γιατί έχουμε απεργίες στην Ιταλία, πανεργατικές, πανιταλικές, όχι για κάποιο συνδικαλιστικό αίτημα, όχι για κάποιο οικονομικό αίτημα, αλλά για ξεκάθαρα πολιτικά αιτήματα. Να σταματήσει η γενοκτονία, να σταματήσει η συνεργασία των κρατών μας με το έγκλημα και να προστατευτεί ο στόλος. Αυτό έβγαλε τον κόσμο στον δρόμο. Και αυτό είναι η καλύτερη απάντηση προς όσους λένε ότι ο κόσμος νοιάζεται μόνο για την τσέπη του, δεν του νοιάζει τίποτα άλλο, μόνο το συμφέρον του. Όλοι αυτοί οι άνθρωποι, εκατομμύρια άνθρωποι κινητοποιήθηκαν σε μία μέρα, όχι για κάτι που αφορά αυτούς, όχι για κάτι που αφορά τη χώρα τους, αλλά για κάτι που σημαίνει μακριά. Γιατί καταλαβαίνουν ότι δεν είναι κάτι που συμβαίνει μακριά, καταλαβαίνουν ότι υπάρχουν στιγμές στην ανθρώπινη ιστορία όπου η βαρβαρότητα αγγίζει τέτοια σημεία που πρέπει όλοι να πούμε ως εδώ, μέχρι εδώ. Δεν αντέχει η ηθική μου και η αξιοπρέπειά μου να ζω σε ένα κράτος που ανέχεται αυτό το όνειδος, αυτό το έγκλημα. Και αυτό έβγαλε τον κόσμο στον δρόμο, στη Γάζα. Και είναι σημαντικό να το τονίζουμε ότι στο σήμερα υπάρχουν τεράστιες δυνατότητες συσπήρωσης ανθρώπων που θέλουν να αγωνιστούν ενάντια σε κάτι που νιώθουν άδικο. Γιατί προκάλεσαν μεγάλες ρογμές στις πολιτικές των κρατών. Φανταστείτε ότι για πρώτη φορά είχαμε πολεμικά πλοία της Ευρώπης να συνοδεύουν ένα στόλο ακτιβιστών. Μετά την επίθεση που δεχτήκαμε, η Ιταλία έστειλε 2 πολεμικά πλοία να συνοδεύσουν το Global Smooth Flotilla. Η Ισπανία έστειλε 1 φρεγάτα και μέχρι και το ελληνικό λιμενικό, η κυβέρνηση του Μητσοτάκη, έστειλε ένα σκάφος να μας συνοδεύσει έως τα διεθνή ύδατα, 1,5 ολόκληρη μέρα. Δηλαδή από εκεί που περιμέναμε το ελληνικό λιμενικό να μας μπλοκάρει, το ελληνικό λιμενικό μας ευχήθηκε καλό ταξίδι και μας συνόδευε για περίπου 36 ολόκληρες ώρες στα νυχτά της Μεσογείου. Αυτό ήταν μια πρώτη μεγάλη νίκη. Αυτό είναι νίκη του κινήματος, να αλλάζει έτσι τις πολιτικές των κρατών. Ήταν μια νίκη που μας επέτρεψε να αποπλέψουμε, κατά κύριο λόγο, και ήταν και μια ισχυρή σφαλιάρα προς το Ισραήλ που βάφτιζε το στόλο μας στόλο τρομοκρατών και ανέβαζε φωτογραφίες των συντρόφων μας ως επικηρυγμένους τρομοκράτες. Γιατί όλοι ξέρουμε ότι κανένα σκάφος δεν θα ερχόταν να μας συνοδεύσει αν δεν υπήρχε αυτό το μεγάλο κίνημα αλληλεγγύης που τρόμαξε τις κυβερνήσεις και ανάγκασε ακόμα και την ελληνική κυβέρνηση να μας στέλνει τα πραγματικά πολύ αστεία να βλέπει το ελληνικό λιμενικό, να είναι με το ΣΥΣ και με το ΣΑΘ, να σου λέει καλημέρα, θα έρθουμε μαζί σας, θα συνοδεύσουμε, να είστε καλά. Το ίδιο λιμενικό που σε οποιαδήποτε άλλη περίσταση θα είχε πολύ πιο εχθρική αντιμετώπιση απέναντί μας. Τα 5 πλοία του ελληνικού στόλου δεν είχαν τυχαία ονόματα. Δώσαμε συγκεκριμένα ονόματα. Το σκάφος στο οποίο βρισκόμουν λεγόταν Οξυγόνο, γιατί το οξυγόνο είναι συνώνυμο της ζωής, αλλά στην Ελλάδα δυστυχώς έχει καταστεί και συνώνυμο του αγώνα για δικαιοσύνη. Και εμείς παλεύουμε και για τα δύο. Και για ζωή και για δικαιοσύνη. Τα παιδιά που σκοτώθηκαν στα Τέμπη με τα τρένα δεν είχαν οξυγόνο. Η τελευταία τους φράση ήταν «Δεν έχω οξυγόνο» και έχει γίνει αυτή τη στιγμή σύνθημα του αγώνα για δικαιοσύνη στην Ελλάδα. Όμως και οι άνθρωποι που πνίγηκαν στο Αμπάρι έξω από την Πύλο δεν είχαν οξυγόνο. Και ο George Floyd δεν είχε οξυγόνο όταν του πατούσε ο αστυνομικός το λαιμό με το γόνατο. Και οι Παλαιστίνοι που θάβονται ζωντανοί κατά τα ερείπια στη Γάζα δεν έχουν και αυτοί οξυγόνο. Για όλους αυτούς τους λόγους, από την Πύλο ως τη Γάζα, το μήνυμα του στόλου μας ήταν ένα, αγώνας για ζωή και ελευθερία και αντίσταση σε αυτούς που μας στερούν το οξυγόνο. Το δεύτερο καράβι ονομάστηκε Παύλος Φίσας. Νομίζω δεν χρειάζεται περισσότερες συστάσεις. Η ίδια η Μάγδα Φίσα ήταν εδώ πριν από 10 μέρες. Τα είπε όλα εκείνη. Το τρίτο σκάφος ήταν το Βαγγέλης Πησίας, προς τιμήν του ανθρώπου που είχε δώσει όλη τη ζωή για την Παλαιστίνη.
Και προς τιμή του ανθρώπου εκείνου που το 2008 έσπασε τον παράνομο αποκλεισμό της Γάζας μαζί με τους συντρόφους και τις συντρόφισσές του, μάλιστα αγκυροβολώντας την Κύπρο πριν φτάσει στη Γάζα και μπαίνοντας στη Γάζα με 2 ψαροκάικα, μια ιστορική στιγμή που φιλοδοξούμε να επαναλάβουμε κι εμείς στην επόμενη αποστολή. Το 4ο σκάφος ήταν το Αχέτ Ταμίμι, προς τιμή της νεαρής Παλαιστίνιας που έχει γίνει σύμβολο θάρρους και αντίστασης, όταν χαστούκησε το στρατιώτη που συνέλαβε τον αδερφό της μέσα στο σπίτι της. Και το 5ο ήταν το Μοχάμετ Μπάχαρ, προς τιμή του 24χρονου Παλαιστίνιου με σύνδρομο Down, που εκτελέστηκε από Ισραηλινούς στρατιώτες μετά από μία έφοδο στο σπίτι τους. Δεν θέλω να ακουστεί αλαζονικό αυτό που θα πω τώρα, αλλά πραγματικά η υποτιθέμενη πανίσχυρη στρατιωτική μηχανή του Ισραήλ κυριολεκτικά ξεφτυλίστηκε επί 9 ολόκληρες ώρες από 42 μεταχειρισμένα παλιά ιστιοπλοϊκά σκάφη. Γιατί όταν φτάσαμε κοντά στη ζώνη αναχέτησης, στα 50 μίλια από τη Γάζα, το Ισραηλινό ναυτικό μας περικύκλωσε και μας διέταξε να σταματήσουμε. Επί 8 ώρες μας διέταζε να σταματήσουμε. Εμείς αρνηθήκαμε, γιατί είχαμε αποφασίσει από πριν πολιτική ανυπακοή. Για 8 ολόκληρες ώρες τα Ισραηλινά πολεμικά προσπαθούσαν να μας ακινητοποιήσουν, κάνοντας επικίνδυνες μανούβρες γύρω μας και ρίχνοντάς μας με κανόνια νερού. 2 φορές μάλιστα παραλίγο να μας εμβολήσουν. Μας καλούσαν συνεχώς με μεγάφωνα και στον ασύρματο να σταματήσουμε, αλλά εμείς κάναμε λιγμούς, τους αποφεύγαμε και συνεχίζαμε την πορεία προς τη Γάζα. Για κάθε πλοίο που εχμαλώτιζαν, τα υπόλοιπα συνεχίζαμε. Γιατί είχαμε αποφασίσει ότι αυτή η αποστολή δεν θα είναι συμβολική, θα ανοιχτούμε όσο γίνεται περισσότερο ώστε να φτάσουμε στη Γάζα. Να σπάσει ο αποκλεισμός. Και όντως, κάποια σκάφη φτάσανε πιο κοντά από ποτέ. Ένα σκάφος έφτασε στα 22 ναυτικά μίλια. Τα περισσότερα αναχαιτίστηκαν στα 50 με 45. Εμείς φτάσαμε στα 38 ναυτικά μίλια, όπου εκεί πλέον ήταν αδύνατο να προχωρήσουμε. Μας περικύκλωσαν 6 σκάφη του πολεμικού ναυτικού και πάνω πληκομάντως έκαναν εσάλτο, ανέβηκαν πάνω, μας σημάδευαν με το λέιζερ. Βλέπαμε το λέιζερ του τουφεκιού στα σώματά μας. Και η πρώτη τους ενέργεια ήταν να ξυλώσουν τις κάμερες. Αυτό που είπαμε πριν. Η πρώτη ενέργεια του Ισραήλ είναι πάντα να μην υπάρχει καταγραφή, μαρτυρία. Δαπανούν εκατομμύρια, δισεκατομμύρια ευρώ στο να επηρεάζουν την κοινή γνώμη παγκοσμίως και να μην υπάρχει είδηση. Οπότε, ξυλώνουν τις κάμερες, τις πετάνε στη θάλασσα και αμέσως βάζουν πλώρη προς το λιμάνι του Ασντότ. Αυτή ήταν η πρώτη φάση της απαγωγής μας. Γιατί είναι απαγωγή να σε συλλαμβάνει κάποιος σε σημείο που δεν έχει καμία δικαιοδοσία στα διεθνή ύδατα. Τη στιγμή που το Ισραηλινό ναυτικό μας οδηγούσε προς το λιμάνι του Ασντότ, το οποίο κράτησε περίπου 12 ώρες αυτή η φάση, όταν πλησιάζαμε προς την ακτή, αρχίσαμε να ακούμε κρίξεις από κρότους και γυρνώντας το κεφάλι δεξιά, είδαμε καπνό να ανεβαίνει από τον ορίζοντα και αναρωτιόμασταν τι ήταν. Οι στρατιώτες το κατάλαβαν και άρχισαν να γελάνε και να λένε «We bomb Gaza, this is Gaza». Ήταν ίσως η πιο δύσκολη στιγμή να βλέπουμε τη Γάζα να βομβαρδίζεται μπροστά μας και οι στρατιώτες να γελάνε, παίζοντας με τον πόνο μας ουσιαστικά, γιατί γι' αυτό γελούσαν. Όμως, μετά από λίγο μάθαμε ότι οι κάτοικοι της Γάζας δεν έμειναν με σταυρωμένα χέρια. Τη στιγμή που το Ισραηλινό πολεμικό ναυτικό είχε ανοιχτεί στη θάλασσα για να μας εχμαλωτήσει, οι κάτοικοι της Γάζας βρήκαν ευκαιρία και ψάρεψαν από την ακτή, έριξαν δίχτυα, βγήκαν με μικρά καΐκια να πιάσουν ό,τι ψάρι μπορούσαν και έπιασαν πολλά, γιατί η θάλασσα εκεί, επειδή είναι απαγορευμένη, τους απαγορεύουν να ψαρεύουν, ακόμα και με ποινή θανάτου. Πολλές φορές το ναυτικό σκοτώνει ψαράδες, πυροβολεί Παλαιστίνιους ψαράδες, επειδή βγήκαν λίγο παρά έξω για να ψαρέψουν. Όμως εκείνη τη μέρα τα Ισραηλινά πολεμικά είχαν απομακρυνθεί από τις ακτές, οπότε οι Παλαιστίνοι βρήκαν ευκαιρία να ψαρέψουν και μας πιάσανε πολλά κιλά ψάρια. Και αυτό ήταν μια από τις πιο χαρούμενες στιγμές της αποστολής, γιατί μπορεί να μην καταφέραμε να παραδώσουμε την ανθρωπιστική βοήθεια, αλλά τουλάχιστον χάρη στην παρουσία μας οι άνθρωποι μπόρεσαν και βρήκαν τροφή εκείνη τη μέρα. Και ήταν μια στιγμή που πραγματικά άξιζε κάθε κόπο, κάθε ρίσκο και κάθε προσπάθεια αυτής της αποστολής, γιατί μην ξεχνάμε ότι
στη Γάζα αυτή τη στιγμή υπάρχουν χιλιάδες οικογένειες που τρώνε ανά 2 με 3 μέρες. Αυτό σημαίνει λοιμός. Δεν τρως κάθε μέρα, τρως όποτε μπορείς να βρεις τροφή. Μετά από 12 ώρες ταξίδι, μας πήγαν στο λιμάνι του Ασντότ και εκεί ξεκίνησε η απάνθρωπη και εξευθελιστική μεταχείριση. Οι αστυνομικοί μας έβγαλαν από το σκάφος με μπουνιές και με γλωσσιές και μας παρέταξαν στην άσφαλτο σαν κρατούμενους του Γκουαντάναμο με το κεφάλι κάτω και τα χέρια πίσω. Μάλιστα την Γκρέτα Τούνμπεργκ τη σκότωσαν και μια σημαία του Ισραήλ και άρχισαν να την περιφέρουν σαν λάφυρο ανάμεσα στους στρατιώτες, την έφτυναν, την κορόιδευαν και την έβαλαν να φιλήσει την Ισραηλή σημαία μπροστά τους. Και δεν τους έφτασε μάλλον αυτό. Μετά την έβαλαν να φιλήσει και το πάτωμα, να κουμπίσει δηλαδή, το κεφάλι του στο πάτωμα, σε μια στιγμή που είχε 50 βαθμούς, 60 βαθμούς Κελσίου, ήταν κατά μεσήμερο. Και καθόμασταν πάνω στην άσφαλτο. Αφού μας παρέταξαν σε σειρές, όλο τον κόσμο, 250 άτομα τότε, ήρθε ο ακροδεξιός Υπουργός Εθνικής Ασφάλειας, ο Ιταμάρ Μπεν-Γκβίρ, που έχει προσωπικό κέφι να βασανίζει και να εκφοβίζει δεμένους κρατούμενους, ο οποίος έβγαλε ένα λογίδριο της μεγαλομανούς δικτατορίσκου, ότι είστε όλοι τρομοκράτες, θα πάτε όλοι φυλακή, έχετε έρθει να σκοτώσετε παιδιά Εβραίων και δεν πρόκειται να γλιτώσετε από εδώ. Και τότε πραγματικά συνέβη κάτι εντυπωσιακό. Κανείς και καμία δεν μάσησε από την προπαγάνδα. Στιγμιαία ακούστηκε το Ελευθεριά στην Παλαιστίνη σε όλες τις γλώσσες των κρατουμένων που ήμασταν εκεί. Και ανάγκασε τον Μπεν-Γκβίρ να τα μαζέψει αερολάρων και να φύγει. Ήταν η πρώτη ουσιαστικά νίκη απέναντι στην τρομοκρατία του Ισραήλ, το οποίο όμως οδήγησε και στη συλλογική μας τιμωρία, γιατί καταστρέφοντας το σόου που είχαν στήσει με τις κάμερες, έπρεπε να μας τιμωρήσουν. Και με τη μία διέταξαν στέρηση νερού για 24 ώρες, δεμένα τα χέρια με tie wrap για 6 ολόκληρες ώρες πίσω από το σώμα και το κεφάλι να κοιτάει στο πάτωμα. Όποιος σήκωνε το κεφάλι τον κλωτσούσαν και το χτυπούσαν. Αν μιλούσε το διπλανό σου, πάλι σε κλωτσούσαν και σε χτυπούσαν. Συνέχεια μας έδεσαν τα μάτια με μαντίλι για άλλες 5 ώρες και μας έβαλαν σε κάτι κελιά που ήταν τίποτα, 50 επί 50, σε κάτι κλούβες σκοτεινές για άλλες 5 ώρες. Εκεί μας έγνησαν, μας έβαλαν τα ρούχα και έβαλαν τον κλιματισμό δεν ξέρω πόσο χαμηλά, ώστε να παγώσουμε. Είχαμε ανθρώπους μεγάλης ηλικίας, οι οποίοι σχεδόν λιποθύμησαν και για να επιβιώσουν, αναγκάστηκαν να αγκαλιαστούν, να ήταν αγκαλιά για 5 ολόκληρες ώρες. Και στη συνέχεια, στη φυλακή μας απαγόρευσαν τα πάντα. Δεν είχαμε καμία πρόσβαση σε γιατρούς, σε φάρμακα, σε προαυλισμό, σε ντους, σε τίποτα. Σε δικηγόρους, κάποιοι άνθρωποι δεν είχαν καν δικηγόρο, ούτε επικοινωνία με τον έξω κόσμο. Φανταστείτε, είχαμε ανθρώπους που κινδύνευαν να πεθάνουν από έλλειψη ινσουλίνης, ήταν διαβητικοί και για 4 ολόκληρες μέρες φωνάζαμε «Ινσουλίνη, φέρτε ινσουλίνη», χτυπούσαμε, δεν κοιμηθήκαμε τα βράδια, χτυπούσαμε τα κάγκελα και τα παράθυρα της φυλακής «Insulin 416», «Ινσουλίνη για το κελί 16» και οι δεσμοφύλακες μας απαντούσαν «Δεν έχουμε γιατρούς για ζώα, είστε ζώα». Στην πτέρυγα των γυναικών, μια κοπέλα λιποθύμησε από έλλειψη φαρμάκου για την πίεση και παρόλο που οι κοπέλες φωνάζαν emergency, οι φύλακες αγνοούσαν παντελώς τις εκκλήσεις κινδύνου. Τέταρτης μέρας επέτρεψαν κάποια φάρμακα γιατί φαντάζομαι ότι θα είδαν ότι υπάρχει κίνδυνος θανάτου και έτσι δεν είχαμε κάτι χειρότερο. Επίσης, όλο αυτό το διάστημα στη φυλακή είχαν τεράστιες οθόνες μπροστά μας που παίζανε προπαγανδιστικά βίντεο από την 7η Οκτώβρη με μια επαναλαμβανόμενη μουσική. Και αυτό που με έκανε και εντύπωση ιδιαιτέρως ήταν ότι το έμβλημα του Ισραηλινού κράτους, είχε μια τεράστια αφίσα στην είσοδο της φυλακής, ήταν η κατεστραμμένη Γάζα, όπου στα αραβικά έλεγε The New Gaza, η νέα Γάζα. Αυτό είχαν σε μια τεράστια αφίσα. Βέβαια, όλα αυτά τα λέω για να ισχυριστούμε ένα βασικό πράγμα. Αν φέρονται έτσι σε εμάς, που ήμασταν Ευρωπαίοι πολίτες, που είχαμε ανάμεσά μας πάνω από 15 ευρωβουλευτές, που είχαμε μαζί μας διεθνούς φήμης άτομα, όπως η Γκρέτα Τούνμπεργκ και δημοσιογράφους,
Φανταστείτε τι κάνουν στους Παλαιστίνιους και τις Παλαιστίνες. Αυτό που περάσαμε εμείς δεν είναι ούτε το 1% από αυτό που περνάνε οι Παλαιστίνοι στην ίδια φυλακή. Στη φυλακή Κετζιότ, που είναι η μεγαλύτερη φυλακή του Ισραήλ και η πιο σκληρή φυλακή σε συνθήκες κράτησης. Σκεφτείτε ότι τα επίσημα στοιχεία από παλαιστινιακές ανθρωπιστικές οργανώσεις λένε ότι από τις 7 Οκτώβρη μέχρι σήμερα πάνω από 60 άνθρωποι έχουν χάσει τη ζωή τους. Στη φυλακή που ήμασταν εμείς, αλλά και σε όλες τις φυλακές του Ισραήλ. Από τραύματα τα οποία ήταν ανοιχτά, απεριποίητα, δεν τους είδε ποτέ γιατρός, από χτυπήματα και βασανιστήρια κατά τη διάρκεια της μεταγωγής ή τη διάρκεια της κράτησης, και μάλιστα πάρα πολλές φορές τα σώματα των νεκρών ανθρώπων έμειναν μέσα στο κελί για εκφοβισμό για πολλές ώρες, για να τρομοκρατήσουν και να ρίξουν το ηθικό στους κρατούμενους συντρόφους τους. Βέβαια, είναι σημαντικό να αναφέρουμε ότι το κλίμα στη φυλακή είχε την ίδια ατμόσφαιρα με το κλίμα στο λιμάνι. Δεν σταματήσαμε ποτέ να τραγουδάμε και να φωνάζουμε. Ήταν συγκινητικό να ακούς την διεθνή σε 3-4 διαφορετικές γλώσσες. Στα αραβικά, στα γαλλικά, στα ισπανικά. Άκουγες τον Μπέλα Τσάο από τη μία πτέρυγα και απάντα για άλλη πτέρυγα με άλλο τραγούδι. Ήταν πραγματικά ένα κλίμα που έδειχνε ο κόσμος ότι δεν φοβόμαστε την τρομοκρατία του Ισραήλ. Και νομίζω ότι ένα μεγάλο κομμάτι της υπεροχής κάθε εξουσίας, σε κάθε σημείο της γης, είναι ο φόβος που ενσταλλάζει στους ανθρώπους. Και είναι η στιγμή αυτή που συλλογικά πιστεύεις ότι δεν έχουν δύναμη πάνω σου, είναι αυτή ακριβώς η στιγμή που μπορείς συλλογικά να ορθωθείς, να ορθώσεις το ανάστημά σου απέναντι σε αυτό που σε καταπιέζει, να βγεις μπροστά και να αγωνιστείς για αυτά που πιστεύεις. Μια ερώτηση που ακούμε πολύ συχνά στα ελληνικά media και νομίζω και στα διεθνή, φαντάζομαι και στα κυπριακά, είναι ότι γιατί πήγατε. Γιατί πήγατε αφού ξέρατε ότι θα σας συλλάβουν. Δεν ξέρω, αυτή η ερώτηση μου φαίνεται πολύ παράδοξη, γιατί θεωρώ ότι κάπως εμπεριέχει και την απάντησή της. Δηλαδή, το να μας σταματήσουν με βία σε σημείο που δεν έχουν καμιά δικαιοδοσία, επιβεβαιώνει ακριβώς το λόγο για τον οποίο έπρεπε να πάμε. Δηλαδή, εξηγούμε, αν μια ειρηνική ανθρωπιστική αποστολή δεν μπορεί καν να πλησιάσει έναν πληθυσμό που είναι σε κατάσταση λοιμού τύπου 3, ο ΟΗΕ έχει κηρύξει στη Γάζα κατάσταση λοιμού τύπου 3. Αν δεν μπορεί μια αποστολή με τρόφιμα και βρεφικό γάλα να πλησιάσει ένα τέτοιο πληθυσμό, αν υπάρχει ένα κράτος το οποίο ασκεί παράνομη βία σε σημείο που δεν έχει καμία δικαιοδοσία, απλά και μόνο για να αποτρέψει μια συμβολική πράξη αλληλεγγύης, γιατί ξέρουν ότι η Γκρέτα Τούνμπεργκ δεν κουβαλάει όπλα, τρόφιμα κουβαλάγε, τότε αυτό αποκαλύπτει την πραγματικότητα του αποκλεισμού. Ότι είναι παράνομος και απάνθρωπος και η σιωπή της διεθνούς κοινότητας τον νομιμοποιεί. Γιατί σε αυτά τα δύο πράγματα στηρίζεται το Ισραήλ. Στη σιωπή της διεθνούς κοινότητας και στη στήριξη από τη Δύση. Και το Global Smooth Flotilla θεωρώ ότι διατάραξε και τα δύο. Προκάλεσε ρογμές και σε αυτά τα δύο πράγματα. Οπότε γι' αυτό πήγαμε. Πήγαμε γιατί αρνούμαστε να αποδεχτούμε τον αποκλεισμό της Γάζας ως κάτι φυσιολογικό. Γιατί δεν είναι φυσιολογικό, δεν είναι νόμιμο, είναι απάνθρωπο και η σιωπή το νομιμοποιεί. Και η διατάραξη της σιωπής είναι βασικό καθήκον. Και θεωρώ ότι ναι, όλοι αυτοί που λένε γιατί πήγαμε ακριβώς για αυτόν τον λόγο. Γιατί πηγαίνοντας προκαλέσαμε μια τεράστια συσπήρωση παγκοσμίως που ανέτρεψε ισορροπίες, προκάλεσε ρογμές, έδωσε μεγάλη ορατότητα στο ζήτημα και ως ένα βαθμό συνέβαλε στο τελικό αποτέλεσμα που είναι να υπάρχει έστω και αυτή η υποτυπώδης ανακοχή που ανοίγει μπροστά περαιτέρω βήματα για τον Παλαιστινιακό λαό να διεκδικήσει την ελευθερία του. Και στην τελική, πραγματικά, εγώ αναρωτιέμαι ότι αν δεν υπερασπιστούμε εμείς οι από κάτω, οι άνθρωποι, το δικαίωμά μας να πλέουμε στα διεθνή ύδατα ελεύθερα, ποιος το υπερασπιστεί. Αυτοί που δίνουν όπλα στο Ισραήλ ή αυτοί που το στηρίζουν. Γιατί ναι, το Ισραήλ όντως μπορεί να σταματήσει κάθε καράβι, το ξέρουμε αυτό. Το Ισραήλ μπορεί να σταματήσει κάθε πλοίο, κάθε αεροπλάνο που πάει προς τη Γάζα. Δεν μπορεί όμως να σταματήσει δύο πράγματα. Δεν μπορεί να σταματήσει το παγκόσμιο κίνημα αλληλεγγύης και κυρίως το βασικό, που αυτό εμπνέει το παγκόσμιο κίνημα αλληλεγγύης, δεν μπορεί να σταματήσει
την ανυποχώρητη αντίσταση των Παλαιστινίων, η οποία δυναμώνει μέρα με τη μέρα και σπάει τη σιωπή και τις κρατικές πολιτικές της συνενοχής. Και αυτό το ξέρουν πολύ καλά οι Ισραηλινοί. Το ξέρουν. Γι' αυτό ακριβώς φοβούνται κάθε ενέργεια που μπορεί να αμφισβητήσει την εξουσία τους. Όταν φοβάσαι ένα μικρό σκάφος που κουβαλάει βρεφικό γάλα και τρόφιμα, αποκαλύπτει στον κόσμο το πόσο εύθραυστη είναι η ισχύ σου. Το να σταματάνε πάνω πληκωμάτως ένα ιστιοπλοϊκό με φάρμακα είναι ένδειξη αδυναμίας. Για μένα δεν είναι ένδειξη δύναμης αυτό που κάνει το Ισραήλ. Και δικαίως νιώθουν ανασφαλείς. Δικαίως νιώθουν ανασφαλείς γιατί παρά τις φρικαλαιότητες που διαπράττουν στη Γάζα, η Γάζα δεν υποτάσσεται. Η αντίσταση συνεχίζεται αμύωτη, οι Παλαιστίνοι αρνούνται και να φύγουν και να παραδοθούν. Το Ισραήλ δεν έχει πετύχει κανένα από τους αντικειμενικούς του στόχους. Δεν έχει νικήσει ούτε τη Χαμάς, ούτε απελευθέρωσε τους ομήρους. Και επιπλέον έχει χάσει και τη διεθνή κοινή γνώμη. Το σουμούντ, για το οποίο μιλάμε συνέχεια, το σουμούντ στα αραβικά είναι το πείσμα, η αντοχή και η ακλόνητη αποφασιστικότητα. Το σουμούντ, γι' αυτό ονομάστηκε Global Sumud Flotilla το εγχείρημα, νομίζω ότι έχει το καλύτερο παράδειγμά του στη Γάζα. Γιατί πώς αλλιώς μπορεί να εξηγηθεί, αν όχι λόγω σουμούντ, το γεγονός ότι ένας από τους ισχυρότερους στρατούς στον κόσμο δεν μπορεί να καταλάβει μία λωρίδα γης με λιμοκτονούντες ανθρώπους και ελάχιστο οπλισμό. Πώς μπορεί να εξηγηθεί που μετά από 80 χρόνια συνεχών εκτοπισμών, επιθέσεων, δολοφονιών, 2 χρόνια γενοκτονίας, η Παλαιστινιακή αντίσταση συνεχίζει και υπάρχει, αναγνωρίζει τον εαυτό της διεθνώς ως τέτοια και καταφέρει ακόμα να φτάσει και σε συμφωνίες εκεχηρίας. Νομίζω η απάντηση, κατά τη γνώμη μου, είναι η εξής, ότι για να κερδίσεις ένα πόλεμο δεν αρκούν μόνο τα όπλα. Χρειάζεσαι και αφήγημα. Και αυτό είναι το σημείο στο οποίο το Ισραήλ χάνει εκοφαντικά. Όπως έχανε και η Αμερική στον πόλεμο του Βιετνάμ, που ιτήθηκε και από τα όπλα των Βιετκόγκ, αλλά ιτήθηκε και από το παγκόσμιο κίνημα αλληλεγγύης, ειδικά μέσα στη χώρα της. Και σήμερα ο κόσμος νομίζω το βλέπει ξεκάθαρα. Το δίκαιο είναι με την Παλαιστίνη. Όπως το Απαρτχάιντ της Νοτιού Αφρικής πρώτα έχασε στις καρδιές των ανθρώπων και μετά συντρίφθηκε και υλικά, έτσι θα συντριφτεί και η Ισραηλινή κατοχή. Γιατί το Ισραήλ είναι το μοναδικό κράτος στον κόσμο που δεκαετίες μετά το τέλος της αποικιοκρατίας και ασκεί αποικιοκρατία στα εδάφη ενός άλλου λαού. Είναι το μοναδικό κράτος στον κόσμο που δεκαετίες μετά τη λήξη του Apartheid και ασκεί Apartheid στο εσωτερικό του. Είναι το μοναδικό κράτος στον κόσμο που δεκαετίες μετά τη λήξη της γενοκτονίας, της τελευταίας γενοκτονίας στη Ρουάντα, και διαπράττει γενοκτονία απέναντι σε έναν πληθυσμό. Δεν υπάρχει άλλο κράτος που να έχει και τα τρία αυτά στοιχεία μαζί στην πολιτική του. Κανένα. Και να απολαμβάνει και τη στήριξη της Δύσης με τόσο κραυγαλαίο τρόπο. Μάλιστα, το 1969, ο Ισραηλινός στρατηγός Τεγιάν δήλωνε πως η σημαντικότερη επιτυχία της Ισραηλινής αποικιοκρατίας είναι ότι έχει καταφέρει διεθνώς να μην αναγνωρίζεται ως τέτοια. Εγώ θα έλεγα ότι και η σημαντικότερη επιτυχία του Ισραηλινού Apartheid είναι ότι έχει καταφέρει διεθνώς να μην αναγνωρίζεται ως τέτοιο. Γιατί πώς αλλιώς μπορεί να περιγραφεί μια κατάσταση όπου υπάρχουν ολόκληρες Παλαιστινιακές πόλεις ως στρατόπεδα εργασίας, με 521 στρατιωτικά checkpoint που ελέγχουν παιδιά για να πάνε στο σχολείο, ελέγχουν τις τσάντες τους καθημερινά, που κάθε ένοπλος φρουρός μπορεί να σε κρατήσει εκεί για ώρες ή και μέρες, που έχουν περιμένουν για μέρες στα checkpoint, και ένα τείχος 721 χιλιόμετρων, το οποίο διατρέχει την δυτική όχθη της Παλαιστίνης και περνάει ακόμα και ανάμεσα σε σπίτια ανθρώπων. Το τείχος της ντροπής στην Παλαιστίνη δεν χωρίζει μόνο χωριά παλαιστινιακά, δεν χωρίζει μόνο ανθρώπους από τις περιουσίες τους, από τα χωράφια τους, αλλά υπάρχουν και σημεία που περνάει μέσα από τείχους σπιτιών. Αυτό είναι η κλασική τακτική του Apartheid της Νοτιού Αφρικής. Τα λεγόμενα Μπαντουστάν, αν τα έχετε ακουστά. Δηλαδή η πολιτική τακτική κλείνω τον εχθρό σε όλο και πιο στενές και ασφυκτικά ελεγχόμενες ζώνες απόλυτου ελέγχου και επιτήρησης. Αυτό συμβαίνει στη Γάζα, στη Δυτική Όχθη, συγγνώμη. Και
η αντίληψη ότι μπορεί ένα κράτος να καθορίσει το ποιος θα ζήσει και ποιος θα πεθάνει, όπως κάνουν και στο Αιγαίο, είναι με τους πρόσφυγες, αλλά η αντίληψη ότι μπορεί ένα κράτος να βαφτίζει ολόκληρους πληθυσμούς ως υπανθρώπους, γιατί αυτό λένε οι Ισραηλοί, ότι πολεμάμε ανθρώπινα ζώα, ότι κανείς δεν είναι αθώος στη Γάζα. Η αντίληψη ότι ένα κράτος μπορεί να σκοτώνει, να δολοφονεί ολόκληρους πληθυσμούς και να μην υπάρχει καμία συνέπεια, κανένα κόστος, καμία κύρωση, τίποτα, μας επιστρέφει στις πιο σκοτεινές εποχές της ανθρωπότητας. Και ένας τέτοιος κόσμος είναι επικίνδυνος για όλους μας. Δεν είναι επικίνδυνος μόνο για τους Παλαιστίνιους. Νομίζω αυτό πρέπει να λέμε στον κόσμο. Δεν αφορά μόνο την Παλαιστίνη. Και νομίζω ότι αυτό είναι και το επίδικο των ημερών μας. Ότι δηλαδή πρέπει να παλέψουμε, και αυτό κάναμε και εμείς ουσιαστικά, έτσι. Ο σκοπός μας δεν ήταν να μεταφέρουμε βρεφικό γάλα και τρόφιμα που ήταν σε συμβολικές ποσότητες, έτσι κι αλλιώς, αλλά να φωνάξουμε υπέρ της Παλαιστίνης προς το να εισάγουν διεθνείς κυρώσεις απέναντι στο Ισραήλ. Νομίζω αυτό είναι το βασικό ζητούμενο της εποχής. Να πιέσουμε προς την επίτευξη διεθνών κυρώσεων. Να παγώσουν εμπορικές συμφωνίες του Ισραήλ. Να παγώσουν περιουσιακά στοιχεία Ισραηλινών αξιωματούχων. Όπως έχει γίνει και με τη Ρωσία, για παράδειγμα. Να αποκλειστεί το Ισραήλ από τις διεθνείς αγορές. Να διακοπούν, να γίνει πάρκο όπλων. Να μην μεταφέρονται όπλα στο Ισραήλ. Να διακοπεί κάθε είδους σχέσεις διπλωματικής, στρατιωτικής και οικονομικής. Μόνο έτσι θα σταματήσει το Ισραήλ. Δεν πρόκειται να σταματήσει από μόνο του. Θα σταματήσει μόνο αν κυπριονίσει τα πόδια ένα παγκόσμιο κίνημα αλληλεγγύης που θα πιέσει τις κυβερνήσεις τους να λάβουν διεθνείς κυρώσεις προς το Ισραήλ. Φυσικά, το Ισραήλ θα τα αρνηθεί όλα αυτά, το ξέρουμε, και θα μιλήσει για αντισημιτισμό. Ο αντισημιτισμός είναι το κλασικό αφήγημα νομοποίησης αυτών των εγκλημάτων. Και το βλέπουμε και στην Ελλάδα σε μικρότερο βαθμό. Δηλαδή, όπως το Ισραήλ βαφτίζει αντισημίτη όποιον μιλάει για τα εγκλήματά του στη Γάζα, έτσι και το ελληνικό κράτος βαφτίζει ανθέλινα όποιον μιλάει για τα εγκλήματά του στα σύνορα. Υπάρχουν αναλογίες σε αυτό που κάνει το Ισραήλ και σε αυτά που κάνουν τα κράτη μας, σε πολλές πτυχές. Για παράδειγμα, με την ίδια ευκολία που μπορούν τα ευρωπαϊκά κράτη να δολοφονούν ζωές προσφύγων, 650 νεκροί στην Πύλο, και να μην υπάρχει καμία νομική συνέπεια, το ίδιο κάνει και το Ισραήλ. Δολοφονεί ζωές Παλαιστινίων και δεν υπάρχει καμία συνέπεια. Η αντίληψη ότι κάποιες ζωές μετράνε λιγότερο από τις άλλες είναι η βάση της βαρβαρότητας και του φασισμού. Και αυτές οι πτυχές μπορεί τυπικά να μην ζούμε σε φασιστικά καθεστώτα, αλλά κάποιες πτυχές των ναζιστικών καθεστώτων έχουν διονυστεί, όπως είναι η λεγόμενη κατάσταση εξαίρεσης, ότι ένας πληθυσμός ολόκληρος μπορεί να μην έχει κανένα δικαίωμα σε τίποτα, ούτε καν στην ίδια τη ζωή, είναι γυμνός από προστασία, αποστερείται, είναι ένας homo sacer και μπορούν τα κράτη να τον δολοφονούν χωρίς καμία συνέπεια. Αυτό σημαίνει στα σύνορα της Ευρώπης και σημαίνει και στη Γάζα. Και αυτές οι αναλογίες στην κρατική διαχείριση θεωρώ ότι προκαλούν όμως και αναλογίες στην κινηματική απάντηση. Δηλαδή, τα καράβια που διασώζουν πρόσφυγες στη Μεσόγειο εμπνέονταν από το στόλο της ελευθερίας που πήγαινε στη Γάζα. Δηλαδή, όπως ο Βαγγέλης Πισίας το 2008 έσπαγε τον μπλόκο και έμπαινε στη Γάζα, έτσι και εμείς το 2019 σπάγαμε τα μπλόκα και μπαίναμε στην Ιταλία, την εποχή του Σαλβίνη, που είχε κηρυχθεί ναυτικός αποκλεισμός και απαγορευόταν να διασώσει πρόσφυγες. Άμα διέσωσε πρόσφυγες, πήγαινε στη φυλακή το 2019. Και τα διασωστικά πλοία εκείνη την περίοδο πήραν την ίδια απόφαση. Κάνουμε πολιτική ανυπακοή. Αντιστεκόμαστε σε έναν άδικο νόμο. Ό,τι έκαναν και τα καράβια στη Γάζα. Αντιστεκόμαστε σε ένα παράνομο μπλόκο. Πάμε στη Γάζα. Έτσι κι εμείς διασώσαμε πρόσφυγες και είπαμε πάμε στην Ιταλία. Και όντως τα πολεμικά πλοία μας κλείσανε, τα αποφύγαμε, μπήκαμε στο λιμάνι και όλοι είχαμε σύλληψη. Σύλληψη, κράτηση και δικαστήρια. Στα οποία αθωωθήκαμε πανηγυρικά, γιατί το να σώζεις ανθρώπινες ζωές, ανεξάρτητα από το τι λένε τα κράτη και τι λένε τα ρατσιστικά φερέφωνα στις τηλεοράσεις, ακόμα και σήμερα, σε όλα τα δίκαια και τα συντάγματα του πλανήτη, το να σώζεις ανθρώπινες ζωές είναι μια υποχρέωση που υπερβαίνει κάθε άλλη υποχρέωση και κάθε άλλη εντολή οποιοδήποτε υπουργού, Έλληνα, Κύπριου, Τούρκου ή Ιταλού. Και αυτό πρέπει να το θυμόμαστε, ότι υπάρχουν κάποια απαράβατα ζητήματα, απαράβατοι θεμελιώδεις νόμοι,
οι οποίοι υπερβαίνουν τις κυβερνήσεις και υπερβαίνουν τη ρατσιστική ρητορική που προσπαθούν να μας περάσουν ως κανονικότητα. Και νομίζω ότι έτσι κάπως πρέπει να ειδωθεί η επιτυχία του Global Summit Flotilla στην Ιταλία. Γιατί πραγματικά στην Ιταλία συντάραξε τους πάντες. Υπάρχει μια παράδοση αγώνων που ξεκίνησε από την εποχή του Σαλβίνη. Αλλά αυτή η παράδοση αγώνων επεκτάθηκε τώρα και σε άλλα ζητήματα. Και η Μεσόγειος θάλασσα, χάρη στο Global Summit Flotilla, έγινε από θάλασσα έτσι, ένα πεδίο αγώνα. Ένα πολιτικό πεδίο αγώνα. Μας απελευθέρωσε από το αίσθημα της ανημπόριας. Η απεργία στην Ιταλία εκείνες τις ημέρες δεν ήταν συνδικαλιστική απεργία, ήταν βιοπολιτική απεργία. Ήταν η άρνηση να αποδεχτούμε τη συμμετοχή μας στη βία του πολέμου και έδειξε ότι η κοινωνική κινητοποίηση μπορεί να ανατρέψει τα πάντα. Γι' αυτό ακριβώς το λόγο, όταν μας ρωτάνε εμάς πολλές φορές, μα δεν νιώθεις ματέωση, πήγατε τόσο κοντά στη Γάζα και δεν φτάσατε τελικά, δεν νιώθεις μια ματέωση. Η απάντηση είναι όχι. Γιατί κάθε κρατικό έγκλημα, από την Πύλο μέχρι τη Γάζα, δεν προκύπτει μόνο από μια άψογα οργανωμένη τεχνικά διαδικασία εξόντωσης, με όπλα, με τεχνολογία και με συγκάλυψη. Κάθε κρατικό έγκλημα προκύπτει κυρίως από τη συστηματική καλλιέργεια γενικής αποδοχής αυτών των εγκλημάτων. Από την παθητικότητα και την κανονικοποίηση της φρίκης. Και σε αυτό το πλαίσιο, το να ξεκινάει ένας στόλος να πάρει τροφή σε παιδιά που πεινάνε, το να μπλοκάρουμε ένα φορτίο όπλων στο λιμάνι του Πειραιά, ή το να ξεκινάει ένας άνθρωπος απεργία πείνας στο Σύνταγμα για το παιδί του, σπάνε αυτό το γενικό αίσθημα αποδοχής. Σπάνε αυτό το κοινωνικό αίσθημα αποδοχής. Είναι το σημείο όπου οι άνθρωποι και οι κοινωνίες οριοθετούν το απαράδεκτο. Βάζουν μια κόκκινη γραμμή και λένε ως εδώ, δεν πάει παραπέρα. Γιατί τη Γάζα δεν τη δολοφονεί μόνο ο Ισραηλινός στρατός και οι βόμβες, τη Γάζα τη δολοφονούν και όσοι άνθρωποι μένουν απαθείς σε αυτό που συμβαίνει. Οπότε, ό,τι κάνουμε που σπάει την απάθεια, είναι κάτι το οποίο αξίζει να γίνει και αξίζει να διευρυνθεί. Και κάτι τελευταίο, και με αυτό να κλείσω, στο πώς συνεχίζουμε ως τώρα. Πολλοί άνθρωποι λένε, ωραία, τι κάνουμε τώρα. Νομίζω, ξέρουμε τι συμβαίνει στη Γάζα, τι πρέπει να γίνει. Θεωρώ ότι ο αγώνας ενάντια στη γενοκτονία στη Γάζα είναι αγώνας ενάντια στην υλική στήριξη των κρατών μας προς το Ισραήλ. Οφείλουμε να αντισταθούμε στην πολιτική των κυβερνήσεών μας. Και οφείλουμε να σαμποτάρουμε, και λέω αυτό το ρήμα συγκεκριμένα, να σαμποτάρουμε έμπρακτα τη συνεργασία των κρατών μας με το Ισραήλ. Να μπλοκάρουμε τις μεταφορές των όπλων. Το κάναμε 3 φορές στην Ελλάδα. Να ενισχύσουμε τον μποϊκοτάζ Ισραηλινών προϊόντων, που έχει καταφέρει πάρα πολλές νίκες τελευταία. Να καταλάβουν τα δυτικά κράτη ότι θα έχουν υλικό μετρήσιμο κόστος όταν συντάσσονται με τους δολοφόνους. Γιατί μόνο αυτό τους νοιάζει. Η γλώσσα που μιλάνε είναι μόνο η γλώσσα του οικονομικού κόστους και του πολιτικού κόστους, αλλά πρωτίστως του οικονομικού. Πρέπει να καταλάβουν ότι θα έχουν κόστος. Και στην Ελλάδα έχουμε ένα κίνημα το οποίο λέγεται March to Gaza, το οποίο αποφάσισε ότι δεν θα περιοριστεί μόνο σε ακτιβιστικές ενέργειες προς τη Γάζα ή προς την Αίγυπτο, όπως κάναμε φέτος, αλλά θα προσπαθήσει να διευρύνει ακριβώς αυτό το αίσθημα αντίστασης με οικονομικό τρόπο. Κυρίως δηλαδή το μποϊκοτάζ προϊόντων. Εκεί έχουμε ρίξει τη βάση μας τώρα, το οποίο μποϊκοτάζ δεν έχει να κάνει μόνο με πράγματα που καταναλώνουμε, έχει να κάνει και με συναυλίες, με πολιτιστικό μποϊκοτάζ και ειδικά, μην ξεχνάμε, μια αθέατη πλευρά της συνεργασίας με το Ισραήλ είναι και η ακαδημαϊκή συνεργασία. Πόσα προγράμματα και πόσες συνεργασίες με ανθρώπους οι οποίοι στηρίζουν έμπρακτα το Ισραηλινό καθεστώς. Επίσης, πριν από κάποιες εβδομάδες, οργανώσαμε μια πανελλαδική πορεία στη βάση της Σούδας, που αντίστοιχα και η Κύπρος έχει βάσεις που ορμούνται αεροπλάνα για να σκοτώσουν οικογένειες στη Γάζα. Η βάση της Σούδας, νομίζω το ξέρετε πολύ καλά, ότι Ισραηλινά αεροσκάφη λαμβάνουν τεχνική υποστήριξη, πληροφορίες, αλλά κάποιες φορές και ανεφοδιασμό για να βομβαρδίζουν σπίτια στη Γάζα. Επίσης, στις 23 Σεπτεμβρίου, όταν δεχτήκαμε την επίθεση στην Κρήτη με τα ντρόουν του Ισραηλινού στρατού, λίγες ώρες πριν ένα αεροσκάφος μας παρακολουθούσε, είχε απογειωθεί από την Σούδα, από τη βάση της Σούδας.
Άρα η Σούδα, εκτός από την υπεριαλιστική της διάσταση, έχει και μια αποικιοκρατική διάσταση, γιατί στηρίζει το Ισραήλ, αλλά θεωρώ ότι έχει και μια ρατσιστική διάσταση. Πάλι τα ζητήματα μπλέκονται, αυτό που λέγαμε πριν. Γιατί η Σούδα, πέρα από κομμάτι του πολέμου ενάντια στους Παλαιστίνιους, είναι και βάση του πολέμου ενάντια στους μετανάστες και τις μετανάστριες. Γιατί από τη Σούδα ξεκίνησε το λιμενικό σκάφος 920 που έπνιξε τους 650 πρόσφυγες στην Πύλο. Εκεί ξεκίνησε. Για όσοι δεν το γνωρίζουν, στην Πύλο στις 13 προς 14 Ιουνίου του 2023 έγινε το φωνικότερο ναυάγιο στην ιστορία της Ελλάδας, με ένα καρυδότσουφλο 750 ψυχών που ζητούσε απεγνωσμένα βοήθεια για 16 ολόκληρες ώρες στην ελληνική ζώνη διάσωσης. Και η Ελλάδα, αντί να στείλει σκάφη από την πλησιέστερη ακτή της Πελοποννήσου, που είναι δίπλα η Πελοπόννησος, έστειλε ένα μεγάλο σκάφος του λιμενικού από τη Σούδα, από τη βάση της Σούδας, με κουκλοφόρους κομμάντος ειδικών αποστολών, με μία εντολή, όχι διασώστε, αλλά αποθήστε, διώξτε τους με κάθε μέσο. Και όταν η μηχανή του προσφυγικού σκάφους σταμάτησε, γιατί μέχρι τότε οι λιμενικοί οι Έλληνες οδηγούσαν τους πρόσφυγες προς την Ιταλία, όταν σταμάτησε, ρίξαν ένα σκοινί οι Έλληνες λιμενικοί και άρχισαν να τραβάνε το σκοινί. Άρχισαν να τραβάνε τη βάρκα προς την Ιταλία και ως αποτέλεσμα της ρημούλκησης η βάρκα ανατράπηκε και 650 άνθρωποι έχασαν τη ζωή τους και βρίσκονται μέχρι σήμερα κλεισμένοι στα αμπάρια του σκάφους στο βαθύτερο σημείο της Μεσογείου, στα 5.500 μέτρα, και δεν πρόκειται να βρεθούν ποτέ. Αυτός είναι και ο λόγος που το Ναυτοδικείο Πειραιά διέταξε ποινική δίωξη σε 17 Έλληνες λιμενικούς, με πάρα πολύ βαριές κατηγορίες, με ανθρωποκτονία εκ προθέσεως, ανθρωποκτονία με ενδεχόμενο δόλο, όχι εκ προθέσεως, πρόκληση ναυαγίου, άρνηση διάσωσης, βαριά κακουργήματα, τα οποία επισύρουν πολλά χρόνια φυλάκιση. Και μάλιστα πριν από λίγες μέρες, δεν ξέρω αν το ακούσατε, το κατηγορητήριο διευρύνθηκε και περιλαμβάνει άλλους 4 λιμενικούς, ανάμεσά τους και τον αρχηγό του ελληνικού λιμενικού. Άρα λοιπόν και επίσημα η ηγεσία του ελληνικού λιμενικού διώκεται για βαριά κακουργήματα, για πρόκληση ναυαγίου στην Πύλο και για τον πνιγμό 650 ανθρώπων. Οπότε όποιος σας πει από εδώ και πέρα ότι αυτά είναι προπαγάνδες των αριστερών και είμαστε ανθέλληνες και τα βγάζουμε από το μυαλό μας, απλά του δείχνετε την απόφαση του Ναυτοδικείου Πειραιά που διώκει αυτούς τους ανθρώπους. Και επίσης στη βάση της Σούδας, πέρα από την υπόθεση της Πύλου, είναι ένα σημείο που η Ευρωπαϊκή Ένωση εκπαιδεύει Λίβιους πολιτοφύλακες, εκπαιδεύει το Λιβικό λιμενικό, δεν ξέρω κατά πόσο το έχετε ακούσει, αλλά μιλάμε για ανθρώπους οι οποίοι είναι αποδεδειγμένα εμπλεκόμενοι σε μαζικές δολοφονίες προσφύγων, σε μαζικά βασανιστήρια προσφύγων, έχουν ιδιωτικές φυλακές στη Λιβύη που πουλάνε πρόσφυγες ως σκλάβους, υπάρχουν σκλαβοπάζαρα στη Λιβύη. Και μάλιστα πριν από μια εβδομάδα πυροβόλησαν ανοιχτά σε μια βάρκα προσφύγων, στέλνοντας 3 ανθρώπους στην εντατική. Αυτούς τους τύπους εκπαιδεύει η Ευρωπαϊκή Ένωση στην Σούδα, στη βάση της Σούδας, με ένα και μόνο στόχο: να φυλάει τα θαλάσσια σύνορα της Ευρώπης από τους μετανάστες. Μάλιστα, αυτοί οι Λίβοι είναι τόσο ενθαρρυμένοι από τη συμφωνία με την Ευρώπη, που δεν διστάζουν να πυροβολούν ακόμα και διασωστικά καράβια. Στις 24 Αυγούστου άνοιξαν πυρ απέναντι σε φίλους μας, σε ένα σκάφος από την Νορβηγία, το Ocean Viking, πυροβολώντας πάνω από 100 φορές, με βολές από Καλάσνικοφ, τη γέφυρα του πλοίου, τα παράθυρα, τα φουσκωτά, τα κοντέινερ. Ευτυχώς όλοι οι άνθρωποι έπεσαν κάτω και σώθηκαν, δεν είχαμε κανένα τραυματισμό. Ανάλογη επίθεση είχαμε δεχτεί και εμείς πέρσι, στις 5 Απριλίου του 2024, το Λιβικό λιμενικό, αυτοί οι φύλακοι, οι πολιτοφύλακες, άνοιξαν πυρ εναντίον μας, οι σφαίρες έπεσαν στα 2 μέτρα από το φουσκωτό, στα διεθνή ύδατα πάντα, με σκοπό να μας διώξουν και να εχμαλωτήσουν τους πρόσφυγες. Γιατί αυτό τους πληρώνει η Ευρωπαϊκή Ένωση να κάνουν. Τους πληρώνει με το κεφάλι. Τους δίνει κάποια χρήματα για κάθε κεφάλι που εχμαλωτίζουν στη θάλασσα, έτσι ώστε έχουν ιδιαίτερο ζήλο να σταματάνε πρόσφυγες και δεν διστάζουν να πυροβολούν ακόμα και Ευρωπαίους διασώστες. Οπότε, θεωρώ ότι η Ελλάδα συντάσσεται και αυτή με το μπλοκ της αποικιοκρατίας,
αφενός γιατί στηρίζει το απεικιοκρατικό Ισραήλ, αφετέρου γιατί δολοφονεί τους λαούς του Παγκόσμιου Νότου και αποτελεί το μαντρόσκυλο της Ευρώπης, διαφυλάσσοντας την υπάρχουσα παγκόσμια κοινωνική δομή. Γιατί οι μετανάστες τι είναι? Είναι άνθρωποι φτωχοί που έρχονται να δουλέψουν. Οπότε, όταν τους πνίγουν στη θάλασσα, διαφυλάσσουν την παγκόσμια δομή, που λέει ότι οι φτωχοί να μένουν στις χώρες τους, υποταγμένοι εκεί, να δουλεύουν για $1 την ημέρα στα ορυχεία του Elon Musk, οι πολυεθνικές να εξεζουμίζουν τον πλούτο τους και αν τυχόν δραπετεύσουν από εκεί, τα ίδια τα δυτικά κράτη που τους εκμεταλλεύονται στη στεριά, τους δολοφονούν στη θάλασσα. Οπότε ο πόλεμος ενάντια στους μετανάστες είναι ουσιαστικά ένας πόλεμος για να διατηρηθεί η κοινωνική δομή όπως είναι. Η Δύση ζει εις βάρος των μεταναστών. Δεν ζουν οι μετανάστες εις βάρος μας, που ακούμε συνέχεια ότι τους πληρώνουμε επιδόματα και τους δίνουμε επιδόματα. Η Δύση έχει λαιλατήσει, έχει κβήσει όλους τους πόρους της Αφρικής και της Ασίας, αναγκάζοντας τους ανθρώπους να ζουν για $1 την ημέρα εκεί. Γιατί ακούμε εξωφρενικά πράγματα στη δημόσια σφαίρα. Θα μπορούσε, οπότε, κλείνοντας, θα μπορούσε κάποιος να πει ότι η Παλαιστίνη συμπυκνώνει όλους αυτούς τους αγώνες μαζί. Γι' αυτό η Παλαιστίνη έχει γίνει ένα σύμβολο. Γιατί η Παλαιστίνη συμπυκνώνει και τον αντιαπικιοκρατικό αγώνα, και τον αντιιμπεραλιστικό αγώνα, και τον αντιρατσιστικό αγώνα. Μην ξεχνάμε ότι το φόβητρο σήμερα είναι ο άντρας μουσουλμάνος. Αυτό είναι το σύμβολο του σημερινού φασισμού. Η επίθεση στον μουσουλμάνο άντρα. Ότι θα μας εξισλαμίσουν, θα μας σκοτώσουν. Βέβαια, θα έλεγα εγώ στον φτωχό μουσουλμάνο άντρα. Για τους πλούσιους μουσουλμάνους, μια χαρά τους υποδέχονται με ανοιχτές αγκάλες, τους δίνουν golden visa, τους δίνουν διαβατήρια και κάνουν business. Αλλά μην ξεχνάμε ότι ένα μένος των ακροδεξιών προς την Παλαιστίνη είναι επειδή ενσαρκώνει τον μουσουλμάνο άντρα. Οπότε η Παλαιστίνη έχει και ένα αντιρατσιστικό στοιχείο και φυσικά εκφράζει και τον αγώνα για συλλογική ελευθερία και δικαιοσύνη. Γι' αυτό είχε δίκιο η Ρίμα Χασάν που είπε ότι δεν απελευθερώνουμε εμείς την Παλαιστίνη, η Παλαιστίνη μας απελευθερώνει. Γιατί μας βγάζει στον δρόμο να αγωνιστούμε για όλα αυτά τα ζητήματα, μας ξεσηκώνει, μας εμπνέει και μας καλεί να κινητοποιηθούμε ενάντια στην αδικία. Γιατί όλος αυτός ο κόσμος που κινητοποιείται τώρα για πρώτη φορά στη ζωή του, με αφορμή τη γενοκτονία, δύσκολα θα επιστρέψει σπίτι. Ειδικά στην Αμερική είχαμε τις μεγαλύτερες διαδηλώσεις από την εποχή του πολέμου στο Βιετνάμ. Η Ουάσιγκτον είχε 400.000 κόσμο πορεία. Πρόπερση είχαμε τη φοιτητική Ιντιφάντα, 450 πανεπιστήμια κατηλημένα. Το Χάρβαρντ και το Κολούμπια κατηλημένα. Συμβαίνουν πράγματα τα οποία είναι πρωτοφανή, πράγματα τα οποία έχουν ως πηγή έμπνευσης την Παλαιστίνη. Και για πρώτη φορά στην ιστορία των Ηνωμένων Πολιτειών, σε γκάλωπ που έγινε πριν από λίγες μέρες, η κοινή γνώμη των ΗΠΑ για πρώτη φορά δεν είναι υπέρ του Ισραήλ, δεν θεωρεί ότι το Ισραήλ έχει δίκιο. 57% θεωρούν ότι το Ισραήλ έχει άδικο στην παρούσα διένεξη και το δίκιο είναι με την Παλαιστίνη. Δεν έχει συμβεί ποτέ στην ιστορία. Πάντα το ποσοστό ήταν 51% υπέρ του Ισραήλ. Οπότε βλέπουμε ότι τα πράγματα αλλάζουν παγκοσμίως. Πρέπει να μπορούμε να βλέπουμε αυτές τις μικρές νίκες για να εμπνεόμαστε και να κινητοποιούμαστε. Και θεωρώ ότι γι' αυτό το λόγο μισούν και την Παλαιστίνη. Μισούν την Παλαιστίνη επειδή η Παλαιστίνη έχει γίνει ένα παγκόσμιο σύμβολο αντίστασης. Είναι ένα σύμβολο που εμπνέει τους λαούς του κόσμου και βγάζει τον κόσμο στον δρόμο για να αγωνιστεί. Και γι' αυτό το λόγο πιστεύω ότι στο τέλος θα νικήσει η Παλαιστίνη.